guys, Dixer εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Θα μιλήσουμε για τα sponsors βίντεο. Λοιπόν, συγκεκριμένοι YouTubers κάνουν κάποια sponsor βίντεο για να πάρουν κάποια παραπάνω λεφτά. Και εσείς με το που δείτε ένα τέτοιο sponsor βίντεο, πάτε κάτω στα σχόλια και ξεπουλημένε, ρε γιατί κάνεις sponsor βίντεο, αν ξέρω εγώ, και τέτοιες φάσεις. Ήθελα να σας πω, τα αγόρια σαν και εσάς, που τα περισσότερα αγόρια βλέπουν YouTube συνήθως, βλέπουν μπάλα, τέτοια φάση. Νομίζετε ότι στην μπάλα που βλέπετε, και δεν τους λέτε ξεπουλημένους, είστε εκεί πέρα και βλέπετε στην μπλούζα τους, ξέρω, Adidas, Nike, Admiral, στις μπλούζες τους και δίπλα έχει την ομάδα τους. Αυτές οι εταιρείες, τι νομίζετε, δεν είναι sponsors? Ας πούμε ο Μέση και ο Ρονάλντο για να φοράνε Nike παπούτσια παίρνουν 70 εκατομμύρια. 70 εκατομμύρια για να φοράνε Nike παπούτσια και η εταιρεία γι' αυτό το έκανε. Για να φοράει αντί να παπούτσια και να διαφημίζει. Όλες αυτές οι διαφημίσεις γύρω από το γήπεδο είναι sponsors και τα δίνουν κάποιες εταιρείες στην ομάδα. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται ομάδα. Γιατί μετά δεν θα μπορούν να πληρώσουν ούτε χρέη, ούτε να φτιάξουν καινούργια πράγματα. Αυτά βοηθάνε στην ομάδα. Και τώρα, λοιπόν, ή το άλλο. Βλέπετε μια ταινία και μέσα στην ταινία αυτός μπαίνει Google. Γιατί μπήκε Google? Επειδή η εταιρεία Google του έδωσε κάποια λεφτά. Καλά ψάχνει ένα πρόγραμμα, αυτός ξέρω εγώ είναι hacker και μπαίνει Google. Το Google έδωσε λεφτά για να διαφημίσει το προϊόν του. Ξέρω εγώ. Ή βλέπετε μια ταινία, ξέρω εγώ, δραματική με όπλα και τέτοια κυνηγητό και βλέπετε, ξέρω εγώ, ένα Ferrari εκεί πέρα να φεύγει και μια Lamborghini, ξέρω εγώ, φάση, μια Mercedes και σκέφτεστε πω πολλά αμάξια έδωσαν, ξέρω, έδωσαν πολλά λεφτά για αυτά. Αυτοί δεν έδωσαν καθόλου λεφτά. Οι εταιρείες δώσανε λεφτά σε αυτούς για να δείξουν Mercedes, για να κάνουν sponsor. Όλη την ώρα γίνονται sponsors που δεν τα καταλαβαίνετε καν, ξέρω. Γίνονται sponsors που δεν τα καταλαβαίνετε, αλλά παρόλα αυτά τους λέτε ξεπουλημένους. Ενώ στην μπάλα κανείς θα τον πει ξεπουλημένο το Μέση, που δεν δικαιούται να πιει Πέψη, αλλά κατά τα άλλα είναι ο άνθρωπος της Πέψη. Ή ο Ρονάλντο που έχει, ξέρω εγώ, 500.000 sponsor βίντεο και διαφημίσεις, δεν πρόκειται να τον πείτε ξεπουλημένο, πρόκειται, όχι. Και λοιπόν αυτό το βίντεο ήθελα να κάνω σήμερα. Ήθελα να σας πω ότι εγώ τέλος πάντων δεν γίνεται να κάνω sponsor καθόλου. Ούτε ξέρω να πάρω λεφτά και τέτοια, γιατί δεν έχω πολλούς δυνατότητες. Όσοι από εσάς το δείτε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε like και ένα subscribe και σας. Δεν ξέρω, τέλος πάντων μπερδεύω τη γλώσσα μου και bye.